Ναι. Το λέω ξεκάθαρα ότι οι εργαζόμενοι στις αστικές συγκοινωνίες, κανένα σωματείο εργαζομένων στις οδικές συγκοινωνίες δεν συμμετέχει στην 24ωρη απεργία που εξήγηλε η Ομοσπονδία Μεταφορών. Άρα είναι παράνομο αυτό που είπε ο κύριος Σαμπλάς? Ψέματα είπε? Τι ακριβώς? Όχι, ο κύριος Σαμπλάς ως δευτεροβάθμιο όργανο που είναι η Ομοσπονδία Μεταφορών αποφάσισε το Διοικητικό Συμβούλιο ή η Εκτελεστική Επιτροπή του να κάνει να... Έχει το δικαίωμα αυτό? Έχει αυτό το δικαίωμα? Ο νόμος το δικαίωμα, βέβαια. Ο νόμος του δίνει το δικαίωμα. Τα δευτεροβάθμιο όργανο να αποφασίσει. Μάλιστα. Άρα αύριο, τώρα ακούστε κύριε Ραυτόπουλε. Εισαγωγή είναι ότι είναι μια απεργία φάντασμα. Ναι. Πράγματι είναι φάντασμα η απεργία, γιατί τη στιγμή που δεν συμμετέχουν τα σωματεία στις οδικές συγκοινωνίες δεν μπορούν να αποφασίζουν, και επιτέλους πρέπει να το καταλάβετε, δεν μπορεί να αποφασίζουν άλλοι για αυτούς. Τα λεωφορεία θα κυκλοφορήσουνε? Βεβαίως. Αυτό να πούμε, γιατί τώρα μας ακούει κόσμος που είναι στα λεωφορεία ή που θέλει να πάρει το λεωφορείο. Του λέτε λοιπόν εσείς ότι αύριο το λεωφορείο θα είναι στη στάση κανονικά παρά την εξαγγελθήσα απεργία? Βεβαίως και θα είναι στη στάση κανονικά, γιατί οι εργαζόμενοι που ανήκουν στα σωματεία των οδικών συγκοινωνιών δεν έχει πάρθει καμία απόφαση για 24ωρη απεργία. Και αυτό σας έχουμε ενημερώσει στα μέσα με τις ενημέρωσης, με δελτίο τύπου το οποίο βγάλαμε την Κυριακή και σας το έχουμε στείλει. Μεγάλη ανακούφιση. Αυτή είναι η ουσία. Εμείς, κοιτάξτε, νομίζω ότι μετά τις 40 χρόνια που στις αστικές συγκοινωνίες λειτουργούμε σοβαρά και υπεύθυνα. Σοβαρά και υπεύθυνα.